Μάθημα 1. Προσαρμογή στην αλλαγή. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα για τη νέα πολιτική, αλλά ίσως θα μπορούσαμε να πάμε σε ένα τοπικό κατάστημα και να δούμε τι έχουν. Ακούγεται καλό σχέδιο. Είναι πάντα χρήσιμο να ελέγχετε τις διαθέσιμες επιλογές. Ναι. Η εμφάνιση από πρώτο χέρι μπορεί να μας βοηθήσει να προσαρμοστούμε καλύτερα σε οποιασδήποτε αλλαγές. Απολύτως. Επιπλέον, μπορούμε να συλλέξουμε σχόλια από άλλους που μπορεί να επηρεαστούν. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να κατανοούμε διαφορετικές προοπτικές καθώς πλοηγούμαστε σε αυτό. Ναι. Η συλλογή απόψεων μπορεί να οδηγήσει σε πιο τεκμηριωμένες αποφάσεις που θα προχωρήσουν. Συμφωνώ. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που πρέπει να προσέχουμε όσο είμαστε εκεί. Φοβερή ιδέα. Θα διασφαλίσει ότι θα καλύψουμε όλες τις βάσεις μας κατά την επίσκεψή μας. Ανυπομονώ να δω ποιες λύσεις μπορούμε να βρούμε μαζί. Μάθημα 2. Σχολικά διαλύματα. Γνωρίζετε ότι για τους περισσότερους μαθητές δεν γίνονται μαθήματα κατά τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο. Ναι, το έχω ακούσει. Είναι ένα ωραίο διάλειμμα για τους μαθητές να χαλαρώσουν και να επαναφορτιστούν. Απολύτως. Είναι επίσης σύνηθες για ορισμένα σχολεία να μην έχουν μαθήματα το Μάιο και τον Ιούνιο επίσης. Αυτό είναι λογικό. Δίνει χρόνο στους εκπαιδευτικούς να προετοιμαστούν για το επόμενο ακαδημαϊκό έτος. Ναι. Είναι σημαντικό να έχετε αυτόν τον χρόνο για να ανασυνταχθείτε και να σχεδιάσετε τα μελλοντικά μαθήματα. Οριστικά. Οι μαθητές μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτόν τον χρόνο για να ακολουθήσουν χόμπι ή καλοκαιρινές δουλειές. Στα σίγουρα. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για προσωπική ανάπτυξη έξω από την τάξη. Ναι. Λατρεύω πως οι καλοκαιρινές διακοπές μπορούν να προσφέρουν τόσο πολύτιμες εμπειρίες. Συμφωνώ. Είναι μια κρίσιμη στιγμή για τους μαθητές και τους δασκάλους να προβληματιστούν και να ανανεωθούν. Μάθημα 3. Δημιουργία χώρου ηρεμίας. Τι θα περιλάμβανε στον ηρεμιστικό σου χώρο? Θα ξεκινούσα με απαλά χρώματα όπως απαλά μπλε και πράσινα για να δημιουργήσω μια γαλήνια ατμόσφαιρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα χρώματα μπορούν να έχουν τόσο σημαντικό αντίκτυπο στη διάθεσή μας. Ναι, πραγματικά το κάνουν. Θα πρόσθετα επίσης μερικά άνετα μαξιλάρια και μια άνετη κουβέρτα. Φοβερή ιδέα. Η άνεση είναι το κλειδί για τη δημιουργία ενός χαλαρωτικού περιβάλλοντος. Απολύτως. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση φυτών θα βοηθούσε επίσης να φέρει ζωή στο χώρο. Ναι. Τα φυτά μπορούν να βελτιώσουν την ποιότητα του αέρα και να προσθέσουν μια πινελιά φύση σε εσωτερικούς χώρους. Ακριβώς. Θα ήθελα επίσης να συμπεριλάβω μερικά χαλαρωτικά αρώματα, όπως λεβάντα ή χαμομήλι. Αυτή είναι μια υπέροχη σκέψη. Το άρωμα μπορεί να ενισχύσει τη χαλάρωση και να δημιουργήσει μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα. Μάθημα 4. Προσθήκες στο σπίτι. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι μια υπέροχη προσθήκη στο χώρο διαβίωσής σας. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω πραγματικά ότι θα ενισχύσει τη συνολική αίσθηση του δωματίου. Ναι. Η προσθήκη ενός νέου κομματιού μπορεί να αλλάξει ολόκληρη την ατμόσφαιρα ενός χώρου. Ακριβώς. Θέλω να δημιουργήσω ένα ζεστό και φιλόξενο περιβάλλον για όλους. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Η άνεση και το στυλ μπορούν να πάνε χέρι-χέρι. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα όταν όλα είναι στη θέση τους. Ανυπομονώ να σας βοηθήσω να το ρυθμίσετε. Θα είναι διασκεδαστικό να δούμε τη μεταμόρφωση. Ναι, θα γίνει. Νομίζω ότι θα κάνει πραγματικά τη διαφορά στην αίσθηση του δωματίου.
Στα σίγουρα. Ας κάνουμε ένα νόημα να απολαύσουμε τη διαδικασία καθώς διακοσμούμε. Μάθημα 5. Απροσδόκητες περιπέτειες. Συνέβη κάτι απροσδόκητο κατά τη διάρκεια της περιπέτειάς σας. Λοιπόν, συνάντησα ένα σπάνιο είδος πουλιού που δεν είχα ξαναδεί. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η ανακάλυψη νέας άγριας ζωής είναι πάντα μια συγκίνηση. Πραγματικά ήταν. Δεν μπορούσα να πιστέψω την τύχη μου και κατάφερα να βγάλω υπέροχες φωτογραφίες. Εκπληκτική επιτυχία. Τι είδους πουλί ήταν? Ήταν ένας πανέμορφος μπλε ροδιός και απλώς στεκόταν επιβλητικά δίπλα στο νερό. Αυτό πρέπει να ήταν ένα αξιοθέατο. Οι μπλε ροδοί είναι τόσο κομψά πλάσματα. Ναι, είναι. Πρόσθεσε ένα απροσδόκητο highlight στο ταξίδι μου. Λατρεύω όταν οι περιπέτειες οδηγούν σε αυθόρμητες στιγμές όπως αυτή. Μάθημα 6. Ψώνια παντοπολίου. Πρέπει να πάρω μερικά φρούτα και λαχανικά για την εβδομάδα. Τι αγοράσατε στο τελευταίο σας ταξίδι στο παντοπολείο? Μάζεψα μερικά μήλα, μπανάνες και πολλά χόρτα. Ωραία επιλογή. Τα φρέσκα προϊόντα είναι πάντα μια καλή ιδέα για γεύματα. Ναι. Μου αρέσει να φτιάχνω σαλάτες με φρέσκα λαχανικά. Ακούγεται νόστιμο. Συνήθως αγοράζω μια ποικιλία για να κρατάω τα γεύματά μου ενδιαφέροντα. Ακριβώς. Η ποικιλία είναι το κλειδί για την απόλαυση της υγιεινής διατροφής. Ας προγραμματίσουμε μαζί ένα ταξίδι για ψώνια παντοπολίου. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε νέες συνταγές και υλικά. Μάθημα 7. Γιορτάζοντας την ελευθερία. Χαίρομαι για όσους ζουν τη δική τους ελεύθερη ζωή και θαυμάζουν το θάρρος και την αντοχή τους. Συμφωνώ απόλυτα. Χρειάζεται τεράστια δύναμη για να επιδιώξεις την ελευθερία και την αυθεντικότητα. Ναι, και τώρα έχω μείνει μόνο στην ησυχία, αναλογιζόμενος αυτές τις σκέψεις. Αυτό είναι κατανοητό. Μερικές φορές η μοναξιά μπορεί να οδηγήσει σε βαθιές ιδέες. Απολύτως. Είναι τέτοιες στιγμές που μου θυμίζουν τη σημασία της προσωπικής ανάπτυξης. Ναι. Η αγκαλιά των ταξιδιών μας μπορεί να εμπνεύσει και άλλους να κάνουν το ίδιο. Ελπίζω να διοχετεύσω αυτά τα συναισθήματα σε θετικές ενέργειες προχωρώντας. Αυτή είναι μια υπέροχη νοοτροπία. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε και να ανεβάζουμε ο ένας τον άλλον. Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στη ζωή μας και στις ζωές των άλλων. Μάθημα 8. Επιλογές χωρίς γλουτένη. Υπάρχουν επιλογές για γεύματα χωρίς γλουτένη. Απολύτως. Έχουμε μια ποικιλία από πιάτα που καλύπτουν δίαιτες χωρίς γλουτένη. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ξέρω πολλούς ανθρώπους που χρειάζονται αυτές τις επιλογές. Ναι. Είναι σημαντικό να προσαρμόζονται διαφορετικοί διατροφικοί περιορισμοί. Εκτιμώ ότι τα εστιατόρια γίνονται πιο περιεκτικά με τα μενού τους. Ναι, δείχνει ότι ενδιαφέρονται για την υγεία και τις προτιμήσεις των πελατών τους. Είμαι περίεργος για το ποιες επιλογές χωρίς γλουτένη προτείνετε. Έχουμε νόστιμα ζυμαρικά χωρίς γλουτένη και μια ποικιλία από φρέσκες σαλάτες. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Μάθημα 9. Εξερευνώντας το Παρίσι. Σκέφτομαι να εξερευνήσω τους δρόμους του Παρισιού στη συνέχεια. Ήταν στη λίστα μου εδώ και χρόνια. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό.
Το Παρίσι είναι μια τόσο όμορφη πόλη γεμάτη πολιτισμό και ιστορία. Ναι. Ανυπομονώ να δω τον πύργο του Άιφελ και να περπατήσω στον ποταμό Σικουάνα. Απολύτως. Η αρχιτεκτονική και η τέχνη στο Παρίσι κόβουν την ανάσα. Στα σίγουρα. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος που δοκιμάζω αυθεντική γαλλική κουζίνα όσο βρίσκομαι εκεί. Ναι. Η σκηνή του φαγητού είναι απίστευτη, από αρτοσκευάσματα μέχρι γκουρμέ πιάτα. Συμφωνώ. Θα είναι μια γαστρονομική περιπέτεια καθώς και μια περιήγηση στα αξιοθέατα. Οριστικά. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που πρέπει να δείτε και φαγητά που πρέπει να δοκιμάσετε πριν πάτε. Φοβερή ιδέα. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μου στην πόλη του φωτός. Μάθημα 10. Σχεδιάστε πριν χτίσετε. Σκεφτόμουν να ξεκινήσω ένα νέο έργο στο σπίτι, αλλά συνειδητοποιώ ότι πρέπει πρώτα να μετρήσω προσεκτικά το χώρο. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Ο προγραμματισμός του σχεδιασμού εκ των προτέρων μπορεί να σας γλιτώσει από πολλούς πονοκεφάλους αργότερα. Απολύτως. Αν δεν μετρήσω σωστά, μπορεί να καταλήξω με έπιπλα που δεν ταιριάζουν καθόλου. Ναι, και φανταστείτε πόσο απογοητευτικό θα ήταν να αναδιατάξετε τα πάντα μετά το γεγονός. Δικαίωμα. Επιπλέον, έχοντας στο μυαλό μου μια σαφή διάταξη θα με βοηθήσει να οπτικοποιήσω πώς θα φαίνεται ο χώρος μόλις ολοκληρωθεί. Ακριβώς, και σας επιτρέπει να κάνετε ρυθμίσεις πριν καν σηκώσετε ένα σφυρί. Θα πρέπει επίσης να εξετάσω τη ροή του δωματίου. Το πώς θα κυκλοφορούν οι άνθρωποι στο χώρο είναι κρίσιμο. Οριστικά. Ένας καλά σχεδιασμένος σχεδιασμός όχι μόνο φαίνεται καλός, αλλά είναι και λειτουργικός. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτό το έργο. Με προσεκτικό σχεδιασμό, ξέρω ότι θα βγει υπέροχο. Μάθημα 11. Φωτίστε έξυπνα. Άκουσα ότι η χρήση ενεργειακά αποδοτικών λαμπτήρων μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στη μείωση των λογαριασμών ηλεκτρικής ενέργειας. Απολύτως. Καταναλώνουν πολύ λιγότερη ενέργεια από τους παραδοσιακούς λαμπτήρες και διαρκούν πολύ περισσότερο. Αυτή είναι μια κατάσταση win-win. Πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξω σε αυτά όταν μπορώ. Θα παρατηρήσετε τη διαφορά όχι μόνο στους λογαριασμούς σας, αλλά και στην ποιότητα του φωτός. Πραγματικά, πώς έτσι? Λοιπόν, παρέχουν ένα φωτεινότερο, πιο φυσικό φως που μπορεί να βελτιώσει την ατμόσφαιρα οποιοδήποτε δωματίου. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Θέλω το σπίτι μου να είναι ζεστό και φιλόξενο. Επιπλέον, είναι εξαιρετικό για το περιβάλλον, επομένως έχετε και θετικό αντίκτυπο. Φαίνεται σαν μια απλή αλλαγή που μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικά ωφέλη. Μάθημα 12. Περιηγηθείτε και ανακαλύψτε. Εξερευνήσατε ποτέ έναν ιστότοπο και κάνετε κλικ σε στοιχεία για να λάβετε περισσότερες πληροφορίες? Ναι, είναι ένας τόσο βολικός τρόπος για να μάθετε για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες πριν λάβετε μια απόφαση. Ακριβώς. Επιπλέον, μου αρέσει να βρίσκετε συχνά κριτικές πελατών ακριβώς εκεί στη σελίδα. Αυτές οι κριτικές μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στο να αποφασίσετε αν αξίζει να αγοράσετε κάτι. Και αν έχετε ερωτήσεις, ορισμένοι ιστότοποι προσφέρουν επιλογές άμεσης επικοινωνίας με την εξυπηρέτηση πελατών. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι υπέροχο να έχετε αυτή την υποστήριξη στα χέρια σας όταν τη χρειάζεστε. Εκτιμώ ότι μπορώ να κάνω κλικ σε διαφορετικά στοιχεία για να συγκρίνετε εύκολα χαρακτηριστικά και τιμές. Κάνει την εμπειρία αγορών πολύ πιο αποτελεσματική και ευχάριστη. Πάντα νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση κάνοντας μια αγορά όταν έχω όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Μάθημα 13. Μείνετε ενεργοί. Θαυμάζω πως παραμένετε υγιείς και σε φόρμα. Με εμπνέει πραγματικά να είμαι πιο δραστήριος.
Σας ευχαριστώ. Προσπαθώ να ασκούμε τακτικά. Κάνει τεράστια διαφορά στο πώς νιώθω. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι είδους δραστηριότητες απολαμβάνετε συνήθως? Μου αρέσει να πηγαίνω για τζόκινγκ στο πάρκο. Είναι ένα ζωογονητικό και με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου. Το τζόκινγκ ακούγεται σαν ένας φανταστικός τρόπος για να συνδυάσετε την άσκηση με την απόλαυση της φύσης. Είναι πραγματικά. Επιπλέον, ακούω συχνά μουσική ή podcast ενώ τρέχω, κάτι που μου δίνει κίνητρο. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Θα πρέπει να δοκιμάσω και τζόκινγκ. Μπορεί να με βοηθήσει να μπω σε μια καλύτερη ρουτίνα. Δώστε του οπωσδήποτε μια ευκαιρία. Είναι μια ανταποδοτική εμπειρία, τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Θα ξεκινήσω αυτό το Σαββατοκύριακο. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Μάθημα 14. Δύσκολη κατάσταση. Είναι δύσκολο να μην μπορώ να πάω πουθενά λόγω του σπασμένου αστράγαλου μου. Αυτό πρέπει να είναι απογοητευτικό, αλλά ακούγεται σαν να αξιοποιείτε στο έπακρο μια κακή κατάσταση. Ναι, έχω βρει τρόπους να διασκεδάζω στο σπίτι, όπως να προλαβαίνω τις εκπομπές. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποσπάσετε την προσοχή σας. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα χόμπι? Έχω αρχίσει να διαβάζω περισσότερα. Είναι εκπληκτικό πόσα βιβλία έχω στο ράφι μου εδώ και χρόνια. Αυτό είναι υπέροχο. Το διάβασμα μπορεί να σας μεταφέρει σε διαφορετικούς κόσμους, ακόμα και όταν είστε κολλημένοι στο σπίτι. Ακριβώς. Με βοηθάει να ξεχάσω τον τραυματισμό μου για λίγο. Και ποιος ξέρει, ίσως ανακαλύψετε έναν νέο αγαπημένο συγγραφέα κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Αυτό θα ήταν μια ωραία σημαίνει επένδυση για την κατάστασή μου. Μάθημα 15. Ψηφιακές πηγές. Είναι συναρπαστικό πως τα συστήματα ηλεκτρονικού εμπορίου βασίζονται στο διαδίκτυο και τους υπολογιστές για τις υπηρεσίες τους. Απολύτως. Η ευκολία των αγορών από το σπίτι έχει αλλάξει τον τρόπο που αγοράζουμε πράγματα. Μου αρέσει να μπορώ να περιηγηθώ σε αμέτρητα προϊόντα με λίγα μόνο κλικ. Και το καλύτερο μέρος είναι ότι μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε κριτικές και να συγκρίνετε τις τιμές αμέσως. Ναι, αυτό εξοικονομεί τόσο πολύ χρόνο σε σύγκριση με τα παραδοσιακά ψώνια. Επιπλέον, πολλές πλατφόρμες προσφέρουν αποκλειστικές διαδικτυακές προσφορές που δεν θα βρείτε στα καταστήματα. Εκτιμώ επίσης πόσο εύκολο είναι να επιστρέψετε αντικείμενα εάν δεν ανταποκρίνονται στις προσδοκίες. Αυτό είναι τεράστιο πλεονέκτημα. Οι διαδικτυακές αγορές έχουν φέρει πραγματικά επανάσταση στις καταναλωτικές συνήθειες. Δεν μπορώ να φανταστώ να επιστρέψω στα ψώνια με τον παλιωμοδίτικο τρόπο. Μάθημα 16. Μια ιστορική ματιά. Γνωρίζατε ότι κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, η Βρετανία αντιμετώπισε αρκετούς πολέμους με τους Μαορί? Ναι, είναι ενδιαφέρον πως οι αποικιακές συγκρούσεις διαμόρφωσαν την ιστορία και των δύο εθνών. Αυτή η πόλεμη ήταν σημαντική για την εδραίωση της Βρετανικής επιρροής στη Νέα Ζηλανδία. Απολύτως. Είναι μια σύνθετη ιστορία γεμάτη πολιτισμικές αλληλεπιδράσεις και παρεξηγήσεις. Το να μάθουμε γι' αυτό μας βοηθά να κατανοήσουμε τις ρίζες πολλών σύγχρονων προβλημάτων. Ναι, η ιστορία έχει τον τρόπο να επαναλαμβάνεται αν δεν δώσουμε προσοχή στα μαθήματα που διδάσκει. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό να εξερευνώ αυτές τις ιστορικές αφηγήσεις και τις επιπτώσεις του σήμερα. Οι ιστορίες ανθεκτικότητας και από τις δύο πλευρές είναι πραγματικά εμπνευσμένες και αξίζει να τις μοιραστούμε. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε και να αναλογιζόμαστε την ιστορία καθώς προχωράμε. Μάθημα 17. Διαδικτυακή μάθηση. Εξετάζω διαδικτυακά μαθήματα. Το Coursera φαίνεται σαν μια καλή πλατφόρμα για μαθήματα τεχνολογίας. Απολύτως. Προσφέρουν ένα ευρύ φάσμα θεμάτων,
καθιστώντας εύκολο να βρείτε κάτι που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Υπάρχουν άλλες πλατφόρμες που προτείνετε για την εκμάθηση νέων δεξιοτήτων? Το IndieX και το Udacity είναι επίσης εξαιρετικές επιλογές. Παρέχουν ποιοτικό περιεχόμενο από κορυφαία πανεπιστήμια. Είναι χρήσιμο να το γνωρίζουμε. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα επιλέξω ένα μάθημα που θα με ωφελήσει πραγματικά. Η ανάγνωση κριτικών και ο έλεγχος των αναλυτικών προγραμμάτων μαθημάτων μπορεί να σας βοηθήσει να βρείτε τη σωστή εφαρμογή. Εκτιμώ πόσο προσιτή έχει γίνει η εκπαίδευση μέσω αυτών των πλατφορμών. Είναι υπέροχο. Μπορείτε να μάθετε με τον δικό σας ρυθμό και από την άνεση του σπιτιού σας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε μερικές νέες ευκαιρίες μάθησης. Μάθημα 18. Ψήνουμε με ποικιλία. Έχω παρατηρήσει ότι τα ταψιά έχουν διάφορα μεγέθη και σχήματα. Είναι αρκετά εντυπωσιακό. Απολύτως. Η χρήση του σωστού ταψιού μπορεί πραγματικά να επηρεάσει το αποτέλεσμα των συνταγών σας. Ποτέ δεν συνειδητοποίησα πόση διαφορά κάνει μέχρι που άρχισα να πειραματίζομαι. Κάθε σχήμα προσφέρει μοναδικά αποτελέσματα. Για παράδειγμα, ένα στρογγυλό ταψί είναι τέλειο για κέικ, ενώ ένα τετράγωνο είναι τέλειο για μπράουνις. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε όλες τις διαθέσιμες επιλογές στο ψήσιμο. Επιπλέον, η κατοχή των σωστών εργαλείων μπορεί να ανεβάσει σημαντικά το παιχνίδι ψησίματος. Πρέπει οπωσδήποτε να επενδύσω σε μερικούς διαφορετικούς τύπους για την κουζίνα μου. Δεν θα το μετανιώσετε. Η ποικιλία μπορεί να εμπνεύσει νέες συνταγές και τεχνικές. Ανυπομονώ να ξεκινήσω το ψήσιμο με όλα τα νέα μου ταψιά. Μάθημα 19. Ενημερώσεις αγορών. Γεια σου, ψωνίζεις τελευταία? Ναι, πήγα χθες στο εμπορικό κέντρο. Ήταν μια πολλή εμπειρία. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Βρήκατε κάτι ενδιαφέρον όσο ήσουν εκεί? Το έκανα. Πρέπει να προμηθευτώ νέα ρούχα για την επόμενη σεζόν. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ωραίο να ανανεώνετε την γαρνταρόμπα σας με νέα αντικείμενα. Απολύτως. Ήθελα επίσης να τσεκάρω μερικά αξεσουάρ για να ολοκληρώσω τα ρούχα μου. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν την εμφάνιση. Τι στυλ σκέφτεσαι? Σκέφτομαι να προσθέσω μερικά statement κομμάτια, όπως τολμηρά σκουλαρίκια ή μια κομψή τσάντα. Ακούγονται τέλεια. Ας πάμε για ψώνια κάποια στιγμή. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 20. Μια βόλτα στο πάρκο. Μου αρέσει πολύ να κάνω μεγάλες βόλτες στο πάρκο. Είναι ένας τόσο ειρηνικός τρόπος να περάσετε τη μέρα σας. Τι λέτε για εσάς? Απολαμβάνετε επίσης τον καθαρό αέρα και το όμορφο τοπίο. Απολύτως. Τον τελευταίο καιρό, ασχολούμαι πολύ με τη φωτογραφία στις βόλτες μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η αποτύπωση της ομορφιάς της φύσης μπορεί να κάνει αυτούς τους περιπάτους ακόμα πιο ανταποδοτικούς. Ναι. Μου αρέσει να βρίσκω μοναδικές γωνίες και λεπτομέρειες που οι περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να παραβλέψουν. Πρέπει να είναι υπέροχο να κοιτάς πίσω σε αυτές τις φωτογραφίες και να θυμάσαι αυτές τις στιγμές. Είναι πραγματικά. Κάθε εικόνα λέει μια ιστορία, και λατρεύω αυτές τις αναμνήσεις. Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσω τη φωτογραφία και στην επόμενη βόλτα μου. Θα έπρεπε. Προσθέτει ένα εντελώς νέο επίπεδο απόλαυσης στην εμπειρία. Μάθημα 21. Χρονοδιάγραμμα check-in. Συνήθως, πρέπει να ολοκληρώσετε τα σχέδια σας περίπου 48 έως 72 ώρες πριν από την ημερομηνία check-in. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να τακτοποιήσετε όλα πριν φτάσετε.
Ακριβώς. Βοηθά στην αποφυγή τυχόν εκπλήξεων της τελευταίας στιγμής και εξασφαλίζει μια ομαλή εμπειρία. Εκτιμώ αυτό το είδος οργάνωσης. Αφαιρεί πολύ άγχος. Στα σίγουρα. Επιπλέον, μου δίνει χρόνο να προγραμματίσω δραστηριότητες για όταν φτάσω εκεί. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη που ανυπομονείτε να επισκεφτείτε? Οριστικά. Υπάρχουν μερικά ορόσημα που ήθελα να εξερευνήσω εδώ και πολύ καιρό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ευχάριστο. Απολύτως. Το παν είναι να αξιοποιείς το έπακρο κάθε στιγμή. Μάθημα 22. Ερωτήσεις και απαντήσεις. Έχετε άλλες ερωτήσεις σχετικά με τη διαδικασία? Όχι αυτή τη στιγμή, αλλά αν το κάνω, μπορώ να ρωτήσω αργότερα. Φυσικά. Μη διστάσετε να απευθυνθείτε ανα πάσα στιγμή. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Το εκτιμώ αυτό. Είναι παρήγορο να ξέρεις ότι μπορώ να βασιστώ σε σένα. Η επικοινωνία είναι το κλειδί, ειδικά όταν πλοηγείστε σε κάτι νέο. Απολύτως. Πραγματικά κάνει τη διαφορά να έχεις υποστήριξη. Και χαίρομαι που είμαι αυτή η υποστήριξη για εσάς. Σας ευχαριστώ. Θα φροντίσω να επικοινωνήσω αν μου έρθει κάτι στο μυαλό. Καλό ακούγεται. Ανυπομονώ να σε βοηθήσω περαιτέρω. Μάθημα 23. Βασικά στοιχεία της λίστας παντοπολίων. Σίγουρα, τι χρειάζεστε από το κατάστημα? Πρέπει να πάρω ψωμί, γάλα, αυγά και μερικά φρέσκα φρούτα για την εβδομάδα. Όλα αυτά είναι υπέροχα βασικά. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος ψωμιού? Λατρεύω τα δημητριακά ολικής αλέσεως. Είναι θρεπτικό και έχει υπέροχη γεύση με όλα. Καλή επιλογή. Και τι γίνεται με τα φρούτα? Έχετε κάποια αγαπημένα? Δεν μπορώ να αντισταθώ στις φράουλες και τις μπανάνες. Είναι ιδανικά για σμούδις. Τα σμούδις είναι φανταστικά. Έχετε δοκιμάσει να τους προσθέσετε σπανάκι για ενίσχυση της υγείας? Δεν έχω, αλλά ακούγεται υπέροχη ιδέα. Θα το δώσω μια βολή. Είμαι σίγουρος ότι θα το λατρέψετε. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γλιστρήσετε μερικά λαχανικά. Μάθημα 24. Καταστροφή εργασιών. Έχετε δοκιμάσει να χωρίσετε τις εργασίες σε μικρότερα βήματα? Όχι, αλλά θα το δοκιμάσω. Ίσως με βοηθήσει να διαχειριστώ καλύτερα τον φόρτο εργασίας μου. Πραγματικά κάνει. Τα μικρά βήματα κάνουν τα πάντα να αισθάνονται πιο διαχειρίσιμα. Μπορώ να δω πως αυτό θα μείωνε το άγχος επίσης. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ικανοποιητικό να ελέγχετε κάθε μικρή εργασία καθώς προχωράτε. Αυτό ακούγεται κίνητρο. Ανυπομονώ να δω πως λειτουργεί για μένα. Νομίζω ότι θα εκπλαγείτε ευχάριστα από τη διαφορά που κάνει. Σίγουρα θα το δοκιμάσω αυτή την εβδομάδα και θα σας ενημερώσω πως πάει. Αυτό είναι το πνεύμα. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω για την πρόοδό σας. Μάθημα 25. Σχεδιάζοντας τη συνάντησή μας. Αυτό λειτουργεί για μένα. Τι ώρα προτείνετε να βρεθούμε? Τι θα λέγατε γύρω στις 2 το μεσημέρι, σας ταιριάζει αυτό? Τέλειος. Θα φροντίσω να είμαι εκεί έγκαιρα. Μεγάλος. Ανυπομονώ να προλάβω και να απολαύσω την ημέρα. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να περνάτε χρόνο μαζί σε εξωτερικούς χώρους. Απολύτως. Είναι πάντα αναζωογονητικό και εμπνευσμένο. Συμφωνώ.
Επιπλέον, μπορούμε να εξερευνήσουμε μερικά νέα μέρη ενώ βρισκόμαστε σε αυτό. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Θα είναι μια φανταστική μέρα, το νιώθω. Μάθημα 26. Πολιτιστικές προοπτικές. Πώς αυτή η έκθεση σε διαφορετικούς πολιτισμούς έχει επηρεάσει την οπτική σας. Διεύρυνε την κατανόησή μου για τον κόσμο και με έκανε πιο ανοιχτόμυαλο. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η εμπειρία της διαφορετικότητας μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστική. Απολύτως. Βοηθά να αμφισβητήσουμε τα στερεότυπα και να αγκαλιάσουμε τις διαφορές. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Κάθε πολιτισμός έχει κάτι μοναδικό να προσφέρει. Ναι. Η εκμάθηση για τις παραδόσεις και τα έθιμα άνοιξε τα μάτια. Επιπλέον, φέρνει κοντά τους ανθρώπους με τόσο όμορφους τρόπους. Ακριβώς. Καλλιεργεί το σεβασμό και την εκτίμηση ο ένας για τον άλλον. Μου αρέσει αυτό. Μας υπενθυμίζει ότι είμαστε όλοι μέρος της ίδιας παγκόσμιας κοινότητας. Μάθημα 27. Μετακίνηση. Κάποιες συμβουλές για την περιήγηση στην πόλη. Απολύτως. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι συχνά ο ευκολότερος τρόπος πλοήγησης. Αυτό είναι αλήθεια. Εξοικονομεί χρόνο και χρήμα σε σύγκριση με την οδήγηση. Επιπλέον, μπορείτε να γνωρίσετε την πόλη σαν ντόπιος. Ακριβώς. Πάντα μου αρέσει να γνωρίζω νέους ανθρώπους στο λεωφορείο ή το τρένο. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε για διαφορετικούς πολιτισμούς. Ναι. Ποτέ δεν ξέρεις ποιους μπορεί να συναντήσεις και τι ιστορίες έχουν. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέσο μαζικής μεταφοράς? Νομίζω ότι προτιμώ το μετρό. Είναι γρήγορο και αποτελεσματικό. Μάθημα 28. Ελίστα check-in. Καταλαβαίνω. Θα σας έχω έτοιμη τη λίστα κατά το check-in. Σας ευχαριστώ. Αυτό θα κάνει τα πάντα πολύ πιο εύκολα για μένα. Φυσικά. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχετε όλα όσα χρειάζεστε. Το εκτιμώ αυτό. Είναι ωραίο να έχω κάποιον τόσο οργανωμένο στο πλευρό μου. Είναι χαρά μου. Πιστεύω ότι η διαδικασία είναι όσο το δυνατόν πιο ομαλή. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Βοηθά πραγματικά στη μείωση κάθε άγχους. Ακριβώς. Και σας επιτρέπει να εστιάσετε στην απόλαυση της εμπειρίας σας. Ανυπομονώ. Ξέρω ότι μπορώ να βασιστώ σε σένα. Πάντοτε. Θα βεβαιωθώ ότι όλα είναι εντάξει όταν φτάσετε. Μάθημα 29. Προτεραιοποίηση εργασιών. Ο καθορισμός σαφών προτεραιοτήτων φαίνεται σαν ένα σταθερό σχέδιο για την αποτελεσματική διαχείριση των εργασιών μας. Συμφωνώ απόλυτα. Βοηθά να εστιάσετε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία και μειώνει την υπερένταση. Έχετε ήδη αρχίσει να ιεραρχείτε τις εργασίες σας με αυτόν τον τρόπο? Ναι, άρχισα να απαριθμώ τις καθημερινές μου εργασίες και να τις κατατάσσω κατά σπουδαιότητα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Πρέπει να νιώθεις ικανοποίηση για να ολοκληρώσεις πρώτα τα πιο σημαντικά. Απολύτως. Μου δίνει μια αίσθηση επιτυχίας και με κρατά παρακινημένο όλη την ημέρα. Επιπλέον, σας επιτρέπει να διαθέτετε το χρόνο σας πιο σοφά. Ακριβώς. Διαπιστώνω ότι είμαι πιο παραγωγικός όταν παραμένω στη λίστα με τις προτεραιότητές μου. Πραγματικά κάνει τη διαφορά. Είμαι εμπνευσμένος να δοκιμάσω αυτή τη μέθοδο μόνος μου.
Μάθημα 30. Γιορτάζοντας τις γιορτές. Γνωρίζατε ότι η πρώτη ημέρα του Ιουλίου είναι η ημέρα του Καναδά, γιορτάζοντας τη γέννηση του Καναδά. Ναι. Και είναι ενδιαφέρον ότι η τέταρτη ημέρα του Ιουλίου είναι η ημέρα της ανεξαρτησίας της ΗΠΑ, σηματοδοτώντας έναν διαφορετικό εορτασμό. Ακριβώς. Και οι δύο διακοπές είναι σημαντικές στις αντίστοιχες χώρες τους. Μου αρέσει το πως κάθε έθνος έχει το μοναδικό του τρόπο να γιορτάζει την ελευθερία και την ενότητα. Και εγώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τις παραδόσεις και τα γεγονότα που λαμβάνουν χώρα. Και τα πυροτεχνήματα είναι κοινό θέμα και στις δύο γιορτές. Απολύτως. Φωτίζουν τον ουρανό και δημιουργούν μια γιορτινή ατμόσφαιρα. Μου αρέσει να παρακολουθώ παρελάσεις και κοινοτικές εκδηλώσεις αυτές τις γιορτές. Το ίδιο και εδώ. Είναι μια υπέροχη ευκαιρία να συνδεθείτε με φίλους και οικογένεια. Μάθημα 31. Εμπιστοσύνη στα σχέδια. Είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε τέλεια στο τέλος. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία να έχεις. Η θετικότητα μπορεί πραγματικά να επηρεάσει το αποτέλεσμα. Υπάρχει κάτι άλλο με το οποίο μπορώ να σας βοηθήσω για να διασφαλίσω ότι όλα πάνε ομαλά? Στην πραγματικότητα, ναι. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω κάποια βοήθεια για την οριστικοποίηση των λεπτομεριών για την εκδήλωση. Θα χαρώ να βοηθήσω. Ποιες συγκεκριμένες λεπτομέρειες χρειάζεστε για να εργαστείτε? Πρέπει να επιβεβαιώσω τη λίστα καλεσμένων και τις επιλογές τροφοδοσίας για το γεύμα. Ας τα αντιμετωπίσουμε ένα προς ένα, ξεκινώντας από τη λίστα καλεσμένων. Ακούγεται τέλειο. Το να το ταξινομήσετε πρώτα θα κάνει όλα τα άλλα πιο εύκολα. Απολύτως. Μόλις έχουμε τη λίστα καλεσμένων, μπορούμε να προγραμματίσουμε το catering ανάλογα. Μάθημα 32. Ιστορικοί προβληματισμοί. Το 1775, οι Αμερικανοί απικοί άρχισαν να επαναστατούν ενάντια στη Βρετανική κυριαρχία. Ναι, και το 1776, οι Αμερικανοί διακήρυξαν την ανεξαρτησία τους, η οποία ήταν μια μνημειώδη στιγμή. Πραγματικά ήταν. Αυτή η δήλωση έθεσε τα θεμέλια για τις Ηνωμένες Πολιτείες που γνωρίζουμε σήμερα. Το θάρρος που έδειξαν αυτοί οι έπικοι είναι εμπνευσμένο. Πολέμησαν για την ελευθερία τους. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις πως αυτά τα γεγονότα διαμόρφωσαν την ιστορία. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίχθηκαν τα ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας από εκείνο το σημείο. Ναι. Είναι μια απόδειξη της ανθεκτικότητας των ανθρώπων που αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτές τις στιγμές της ιστορίας καθώς γιορτάζουμε τις ελευθερίες μας. Οριστικά. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν μας. Μάθημα 33. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Ποιο είναι το πλάνο σας για την επόμενη εβδομάδα σχετικά με τους στόχους φυσικής σας κατάστασης? Θέλω να αυξήσω τις επισκέψεις μου στο γυμναστήριο σε τουλάχιστον 4 φορές την εβδομάδα. Αυτός είναι ένας σταθερός στόχος. Η συνέπεια είναι το κλειδί όταν πρόκειται για φυσική κατάσταση. Ακριβώς. Θεωρώ ότι ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων μου δίνει κίνητρο να τηρώ τη ρουτίνα μου. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα προπόνησης στο μυαλό σας για αυτές τις επισκέψεις? Ναι, σκοπεύω να συνδυάσω το κόρντιο με προπόνηση ενδυνάμωσης για να διατηρήσω τα πράγματα ισορροπημένα. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Η ανάμειξή του μπορεί να αποτρέψει την πλήξη και να λειτουργήσει διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Απολύτως. Μου αρέσει επίσης να δοκιμάζω νέα μαθήματα στο γυμναστήριο από καιρό σε καιρό. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διατηρήσετε τις προπονήσεις σας συναρπαστικές και προκλητικές.